Γεια σας, είμαι η Ιωάννα και σήμερα θα σας προτείνω ένα βιβλίο για τώρα που άνοιξε ο καιρός και είναι σχεδόν καλοκαίρι. Εντάξει, το βιβλίο που θα σας προτείνω έχει σχέση με την άνοιξη, δηλαδή την εποχή που όντως έχουμε, αλλά εγώ νιώθω λες και είναι καλοκαίρι. Λοιπόν, το βιβλίο που διάβασα τώρα και μου άρεσε πάρα πολύ και πιστεύω ότι είναι καταπληκτικό για αυτήν την εποχή είναι αυτό. Αγκάθια και Τριαντάφυλλα της Sarah J. Maas, A Court of Thorns and Roses στα αγγλικά. Λοιπόν, δύο λογάκια για τη συγγραφέα μας. Η Sarah J. Maas, έχει δύο αλφα παιδιά, Maas, έχει γράψει τη σειρά Throne of Glass. Καλά το λέω, ναι. Έχει γράψει αυτή τη σειρά, η οποία έχει λάβει μεγάλη αναγνωρισιμότητα, δηλαδή είναι επιτυχημένη σειρά βιβλίων. Και θα γίνει και σειρά, από ό,τι διάβασα στο ίντερνετ. Εγώ δεν την έχω διαβάσει, γιατί είναι και τα 6-7 βιβλία, δεν έχει μεταφραστεί κανένα. Και ενώ διαβάζω βιβλία στα αγγλικά, επειδή είναι μεγάλη σειρά, νομίζω θα κουραστώ. Γενικά με κουράζει λίγο να διαβάζω στα αγγλικά και γι' αυτό προτιμάω standalones, δηλαδή όχι σειρές στα αγγλικά. Αν και έχω διαβάσει σειρές στα αγγλικά. Το μετέφρασε λοιπόν ο ψυχόγειος αυτό το βιβλίο που το έβλεπα συνέχεια στο ίντερνετ και στο book YouTube και στο Instagram. Οι book YouTubers και άλλοι άνθρωποι που διαβάζουν το ανέβαζαν συχνά και γράφουν ότι είναι καταπληκτικό, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και το διάβασα και όντως είναι πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι είναι το καλύτερο βιβλίο από όλα που έχω διαβάσει, αλλά κάποιος τερνίστηκε. Ήταν πάρα πολύ ωραίο, πολύ ευχάριστο, πολύ γρήγορο και παιδιά, βλέπετε είμαι λίγο Λέγκολας, δεν ξέρω, αλλά παιδιά έχει εξωτικά και μαγεία και κατάρες και ερωτικά τρίγωνα σχεδόν, τέρατα, νεράιδες, ναι, υπέροχο. Λοιπόν, θα σας πω τώρα, λοιπόν θα το αφήσω, δεν μπορώ να το κρατάω. Το αφήσω εδώ. Θα σας πω τώρα την υπόθεση. Η υπόθεση, βασικά η πρωταγωνίστρια λέγεται Φέιρα. Η Φέιρα είναι 19 χρονών και ζει μαζί με τον πατέρα της και τις δύο της αδερφές σε μια καλυβούλα. Και έχει πάρει πρωτοβουλία και κυνηγάει για να θρέψει την οικογένειά της. Γιατί όταν το κάνει αυτή, μου περιμένεις από αυτούς, καλά. Στην ουσία αυτή στηρίζει την οικογένειά της. Την ταΐζει. Και είναι χειμώνας βαρύς και πάει στο δάσος να κυνηγήσει. Τι γίνεται? Και πάει στο δάσος να κυνηγήσει. Τι γίνεται? Ωραία. Και πάει στο δάσος να κυνηγήσει. Ένα δάσος το οποίο είναι πολύ επικίνδυνο και φοβάται ο κόσμος να πάει και θα σας πω λίγο γιατί. Πάει στο δάσος να κυνηγήσει, βρίσκεται αντιμέτωπη με ένα λύκο, τον σκοτώνει. Περνάνε κάτι μέρες και ξαφνικά μπουκάρει μέσα στο σπίτι της ένα κτήνος και την απαγάγει. Γιατί ο λύκος που σκότωσε δεν ήταν λύκος, δεν σκότωσε το λύκο στο δάσος, ήταν εξωτικό μεταμορφωμένο σε λύκο. Ακούστε με τώρα. Η Φέιρα και όλη αυτή η ιστορία που σας λέω λαμβάνουν χώρα σε σε έναν υποθετικό κόσμο, στον δικό μας. Σε αυτόν τον κόσμο λοιπόν τον χωρίζει ένα τείχος, σε αυτόν τον κόσμο. Από το τείχος και κάτω μένουν οι θνητοί. Από το τείχος και πάνω είναι το βασίλειο της Πρίθιαν, της χώρας των εξωτικών. Κάποτε δεν υπήρχε το τείχος και εξωτικά και θνητοί ζούσαν όλοι μαζί, όμως οι θνητοί ήταν σκλάβοι και γι' αυτό το λόγο έγινε πόλεμος. Από τότε υπάρχουν θρύλοι και ιστορίες που λένε ότι τα εξωτικά είναι πάρα πολύ κακά και τύρανοι και το μόνο που θέλουν είναι να σκοτώσουν ανθρώπους και τέτοια πράγματα. Λοιπόν, η Φέιρα λοιπόν αναγκάζεται να πάει να μείνει στην Πρίθιαν. Το κτήνος που μπήκε μέσα στο σπίτι και την απήγαγε τελικά δεν είναι απλά ένα κτήνος. Είναι ένα πανίσχυρο εξωτικό με το όνομα Τάμλιν, το οποίο όταν δεν είναι μεταμορφωμένο σε κτήνος είναι ένα πάρα πολύ όμορφο εξωτικό. Και μένει μαζί του και εκεί πέρα παιδιά αρχίζει και γίνεται ο χαμός. Υπάρχουν πολύ ωραίοι ενδιαφέροντες χαρακτήρες σε αυτό το βιβλίο. Υπάρχει ας πούμε ο Λούσιεν, ο κολλητός φίλος του Τάμλιν, του πανίσχυρου εξωτικού που απήγαγε τη Φέιρα. Και τέλος πάντων η Φέιρα, ενώ στην αρχή είναι πάρα πολύ τρομαγμένη γιατί σου λέει με όλα αυτά που έχω ακούσει τα εξωτικά πάει, θα με κλείσουν σε κάνα μπουντρούμι και τέτοια. Όχι, βασικά περνάει ωραία. Δεν περνάει καθόλου άσχημα.
Αρχίζει να γνωρίζεται με τον Dumbledore και σιγά σιγά καταλαβαίνει ότι δεν υπάρχει μόνο το μαύρο και το άσπρο, υπάρχει και το γκρι. Λοιπόν, αυτή η ιστορία είναι βασισμένη αρκετά πάνω στην ιστορία της πεντάμορφης και του τέρατος, αλλά όσο διαβάζεις βλέπεις ότι φεύγει τελείως, δηλαδή υπάρχουν ψήγματα, αλλά είναι μια πολύ πιο περίπλοκη ιστορία. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, γίνονται πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Η Φέιρα αρχίζει να έρχεται αντιμέτωπη με διάφορα challenges, διάφορες δοκιμασίες στις οποίες πρέπει να επιτύχει για να σώσει αυτούς που αγαπάει, αλλά για να σώσει και την Πρίθιαν, η οποία Πρίθιαν έχει προσβληθεί από μια αρρώστια η οποία τρώει και μεταλλάσσει τη μαγεία της, και αυτή η αρρώστια σιγά σιγά μπορεί να επεκταθεί και στον κόσμο των θνητών και να τους απειλήσει, και η Φέιρα θέλει να προστατέψει την οικογένειά της αλλά και τη ζωή της και γίνονται πραγματάκια. Είναι πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, σας το προτείνω να το πάρετε, να το διαβάσετε. Είναι ανοιξιάτικο, έχει μαγεία, έχει όμορφους ανθρώπους, έχει ρομάτζο, έχει αγωνία, τα έχει όλα. Να το πάρετε να το διαβάσετε. Αλλά σε αυτό το σημείο, αν δεν το έχετε διαβάσει και απλά βασικά και μπήκατε για να ακούσετε την αυτό βιβλίο, φύγετε γιατί θα κάνω spoilers, γιατί έχω εκνευριστεί με κάποια πραγματάκια. Εγώ στο λογαριασμό μου στο Goodreads του έβαλα 3,5, παρόλο που μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το βιβλίο. Γιατί έβαλα 3,5? Γιατί έβαλα 3,5? Έβαλα 3,5 γιατί διάβασα spoilers για το δεύτερο βιβλίο της σειράς και έχω αρχίσει να εκνευρίζομαι πάρα πολύ άσχημα αυτό το πράγμα, γιατί δεν θέλω να ζήσω ένα δεύτερο Vampire Diaries. Δεν θέλω έναν δεύτερο Daemon στη ζωή μου να μου καταστρέψει το πρώτο ζευγάρι της ιστορίας. Εμένα ο Τάμλιν και η Φέιρα μου αρέσουν πάρα πολύ. Δεν θέλω να έρθει ένα ανεγκέφαλο, όμορφο, γοητευτικό, ξωτικό, έτσι σκοτεινούλι και δεν ξέρω τι, και να μου καταστρέψει το πρώτο ζευγάρι της σειράς. Γιατί το αποδέχτηκα το θέμα του Ντέιμον και της Ελένα. Εγώ μου τίμησα Ελένα προφανώς. Το αποδέχτηκα. Έζησα με αυτό. Είπα εντάξει. Αλλά αν γίνει δεύτερη φορά, εγώ παιδιά δεν ξέρω τι θα κάνω. Θα εκνευριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, δεν μπορώ να κάνω και πολλά πράγματα, αλλά θα εκνευριστώ πάρα πολύ και δεν θέλω να συμβεί κάτι τέτοιο. Αν το έχετε διαβάσει, γράφτε μου. Γίνεται αυτό που φοβάμαι? Αν γίνεται, που ελπίζω να μην γίνεται, υπάρχει λόγος ή είναι μια χαζομάρα και απλά ξέρω εγώ προτιμάμε τον καλύτερο ή τον πιο. Δεν ξέρω. Όχι καλύτερο, το πιο. Δεν ξέρω, παιδιά. Δεν ξέρω. Έχω εκνευριστεί πάρα πολύ. Δεν θέλω να συμβεί κάτι τέτοιο. Γιατί αν έχει συμβεί αυτό το πράγμα, ό,τι έγινε στο πρώτο βιβλίο είναι μάταιο. Δηλαδή τσάμπα όλα αυτά. Τσάμπα. Παιδιά, αυτά. Πάρτε το, διαβάστε το. Εγώ θα διαβάσω και το δεύτερο βέβαια. Όταν μεταφραστεί, γιατί ο ψυχολογιός θα το βγάλει τον Ιανουάριο, παιδιά. Ναι, δεν μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η εξέλιξη. Ήλπιζα να βγει τώρα κοντά. Δεν βλέπω να το διαβάζω στα αγγλικά. Λοιπόν, ήμουν η Ιωάννα. Σας πρότεινα ένα βιβλίο τώρα που άνοιξε ο καιρός, να το διαβάσετε, να περάσετε ωραία τον ελεύθερο σας χρόνο. Θα βάλω κι άλλο βιντεάκι κάποια στιγμή τώρα κοντά. Συγγνώμη που είναι τελείως αμοντάριστο, δεν έχω ιδέα πώς να κάνω μοντάζ, απλά θα τα βάζω έτσι στο YouTube uncut. Γεια σας!